Το πρωτοπόρο ελικόπτερο της NASA, το Ingenuity, πραγματοποίησε την τελευταία του πτήση στον Άρη. Το Ingenuity, το πρώτο ρομπότ που πετά στους ουρανούς ενός άλλου κόσμου, υπέστη ζημιά στον Έλικα κατά την πιο πρόσφατη πτήση του και δεν είναι πλέον ικανό για πτήση. Το Ingenuity προσγειώθηκε δίπλα στο rover Perseverance της NASA στην επιφάνεια του κρατήρα Τζεζέρο του Άρη τον Φεβρουάριο του 2021. Το ελικόπτερο βάρους περίπου 2 κιλών είχε αναλάβει το καθήκον να αποδείξει ότι η εναέρια πτήση είναι πράγματι δυνατή στον Άρη παρά τη λεπτή ατμόσφαιρα του πλανήτη. Στη συνέχεια, η NASA χορήγησε στο Ingenuity μια εκτεταμένη αποστολή, η οποία το είδε να λειτουργεί ως ανιχνευτής για το Perseverance, το ρομποτικό όχημα που αναζητά ίχνη ζωής και συλλέγει δείγματα. Κατά τη διάρκεια αυτής της νέας εκστρατείας, το Ingenuity πραγματοποίησε 67 πτήσεις, υπερβαίνοντας κατά πολύ τις προσδοκίες των επιστημόνων και μηχανικών της αποστολής. Αν και η κύρια αποστολή του μικρού ελικοπτέρου είχε ως στόχο να διαρκέσει μόνο 30 ημέρες, παρέμεινε λειτουργικό στην επιφάνεια του Άρη για σχεδόν 3 χρόνια. Κατά τη διάρκεια των 72 πτήσεων του στον κόκκινο πλανήτη, το Ingenuity παρέμεινε στον αέρα για σχεδόν 129 λεπτά, καλύπτοντας περίπου 17 χιλιόμετρα. Ωστόσο, το Ingenuity αντιμετώπισε μερικά προβλήματα κατά την τελική του πτήση, η οποία πραγματοποιήθηκε στις 18 Ιανουαρίου. Κατά τη διάρκεια αυτής της αποστολής, οι επικοινωνίες μεταξύ του ελικοπτέρου και του rover διακόπηκαν νωρίς, πριν από την προσγείωση. Η ομάδα αποστολής κατάφερε να επαναλάβει την επικοινωνία με το Ingenuity, αλλά οι εικόνες που συλλέχθηκαν από το ελικοπτεράκι κατά τη διάρκεια της πτήσης στις 18 Ιανουαρίου αποκάλυψαν ότι μία ή περισσότερες από τις 4 έλικες υπέστησαν ζημιά κατά την προσγείωση. Αν και οι μέρες που το Ingenuity πετούσε έχουν περάσει, η κληρονομιά του ελικοπτέρου είναι εξασφαλισμένη. Έχει χαράξει έναν καλά αξιωμένο τόπο στα βιβλία εξερεύνησης της ανθρωπότητας και η επιτυχία του στον Άρη πιθανότατα θα οδηγήσει σε περαιτέρω αεροπορική εξερεύνηση του κόκκινου πλανήτη. Η NASA σχεδιάζει να στείλει 2 ελικόπτερα παρόμοια με το Ingenuity για να βοηθήσουν το Perseverance στη συλλογή δειγμάτων και η υπηρεσία αναπτύσσει ήδη μεγαλύτερα και πιο ικανά ελικόπτερα που θα μπορούσαν κάποια μέρα να πραγματοποιήσουν αποστολές επιστημονικής έρευνας στον κόκκινο πλανήτη.